Στο Βόλο βρέθηκε ο πρώην αναπληρωτής Υπουργός Υγείας Παύλος Πολάκης, προσκεκλημένο σε εκδήλωση του τοπικού ΣΥΡΙΖΑ. Πραγματοποίησε μάλιστα ομιλία στον πολυχώρο Τσαλαπάτα και συγκεκριμένα στην αίθουσα έργων με θέμα δημόσιο χρήμα και διαπλοκή θέσης του ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Πολάκης εξαπέδισε δρυμία κριτική στη Νέα Δημοκρατία, αναφερόμενος στο θέμα του δημοσίου χρήματος, επισημένοντας χαρακτηριστικά ότι αν είναι τόσο άνετος ο κύριος Μητσοτάκης, γιατί δεν κάνει εκλογές. Τον κύριο Πολάκη υποδέχθηκαν τοπικά στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, οι βουλευτές του κόμματος, καθώς επίσης και οι υποστηρικτές. Εδώ και περίπου 2 χρόνια, για να τα πούμε και λίγο πιο συνολικά, η Νέα Δημοκρατία έχει δώσει από τα χρήματα που δυστυχώς της αφήσαμε τόσα πολλά. 13,5 δισεκατομμύρια ευρώ, τα περίπου τα 8 με διαδικασίες απευθείας ανάθεσης. Είτε διαπραγμάτευση, είτε απευθείας ανάθεση. Πρόκειται για ένα σκάνδαλο μεγατόνων, που είναι ένα από τα 4 πράγματα που μια εβδομάδα μετά τις εκλογές του 19 εγώ είπα ότι θα κάνει η Νέα Δημοκρατία. Δεν θα κάνει τίποτα απολύτως από όλα αυτά τα οποία επαγγέλθηκε. Ανακούφιση της μεσαίας τάξης, ανάπτυξη, λιγότερους φόρους, καλύτερα αμοιβόμενες δουλειές κτλ. Αλλά θα κάνει τα εξής πράγματα. Πρώτον, θα δώσει την επικουρική ασφάλιση στους ιδιώτες, που είναι ένα deal 75 δις ευρώ για τα επόμενα 25 χρόνια. Δεύτερον, θα υποτιμήσει την αξία της εργασίας, όπως έκανε ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος το 12 με 14, για να μπορέσει να αυξηθεί η κερδοφορία πάλι των μεγάλων ολιγαρχών και των διαπλεκόμενων συμφερόντων σε αυτή τη χώρα. Θα φάει τα λεφτά που τους αφήσαμε, και θα ξεπουλήσει τη δημόσια περιουσία. Νομίζω ότι μετά από 2 χρόνια και εργαλειοποιώντας ως εκεί που δεν πάει άλλο την ιστορία της πανδημίας για να περάσει αυτά τα πράγματα, νομίζω ότι φαίνεται και στον πλέον δυσκολόπιστο, αλλά με καθαρή ματιά άνθρωπο, ότι αυτό κάνει η Νέα Δημοκρατία. Και νομίζω ότι πλέον η στροφή στην κοινωνική συνείδηση είναι φανερή. Εμείς και στο δρόμο προς το συνέδριο θα εκπέμψουμε ένα πολύ καθαρό και ξεκάθαρο πρόγραμμα με την εμπειρία της προηγούμενης φοράς, γιατί ξέρουμε και τα λάθη μας και που δεν τολμήσαμε όσο έπρεπε και που έπρεπε να κάνουμε κάποια πράγματα παραπάνω. Ο κύριος Πολάκης υπογράμμισε πάντως πως το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ είναι ξεκάθαρο για την Ελλάδα και περιλαμβάνει τη δημιουργία μιας τράπεζας στα χέρια του δημοσίου. Συμπλήρωσε ότι χρειαζόμαστε ισχυρή παιδεία και ένα ισχυρό κοινωνικό κράτος που θα στηρίζει τους πολίτες.